τελευταίους αγώνες στο τελευταίο χρονικό διάστημα έχει δείξει ένα πολύ καλύτερο αγωνιστικό πρόσωπο. Συμφωνείτε και εσείς αυτό, είστε ικανοποιημένος με την απόδοση της ομάδας σας? Ναι, είμαι ικανοποιημένος. Πιστεύω ότι ελέγξαμε το παιχνίδι από το πρώτο λεπτό μέχρι το τελευταίο. Πρώτο παιχνίδι έλεγα ότι ήταν καλύτερο. Είχαμε και αρκετές ευκαιρίες και βάλαμε 2 γκολ. Αυτό που δεν μ' άρεσε ήταν πρώτο δεκάλεπτο στο δεύτερο ημίχρονο. Λίγο κάποια πράγματα πρέπει να διορθώσουμε και δεν σημαίνει πρώτη φορά αυτό. Να μην μπαίνουμε από τα ποντιτήρια δυνατά όπως στην αρχή του παιχνιδιού. Πιστεύω ότι αξίζαμε την νίκη και σε χαρακτηρία στους παίκτες. Μία πρόσφατη ερώτηση σε αυτή την πρώτη που έκανα. Διαπιστώνετε και εσείς διαφορά στην απόδοση της ομάδας ανεξάρτητα από το αποτέλεσμα? Κοιτάξτε, θα έλεγα ότι σήμερα ναι, παίξαμε καλύτερα από το προηγούμενο παιχνίδι. Όταν αν εννοούμε την κατοχή, αν εννοούμε την δημιουργία που είχαμε μπροστά. Αλλά πρέπει να καταλάβουμε όλοι ότι ναι, εμείς παίξαμε πολλά παιχνίδια που είχαμε πολλές ευκαιρίες και χάναμε τα παιχνίδια. Πάντα είμαι αυτό να κάνουμε 3-4 ευκαιρίες και να κερδίζουμε παιχνίδια που να κάνουμε 12-15 ευκαιρίες και να χάνουμε το παιχνίδι. Το ποδόσφαιρο είναι δύσκολο όταν παίζεις κόντρα στις ομάδες, όποιες γυρνάνε πίσω και έχουν 10 ή 11 παίκτες πάντα πίσω από την μπάλα. Παίζουμε σε Super League, παίζουμε κόντρα στις ομάδες όπως όλοι είναι επαγγελματίες και δεν είναι εύκολο να δημιουργήσεις τόσες ευκαιρίες όσες κάναμε στο παρελθόν. Γι' αυτό το λόγο, όταν δημιουργούμε 5-6 ευκαιρίες, παράδειγμα όπως ήταν στο προηγούμενο παιχνίδι και βάλαμε 2 γκολ, πιστεύω ότι κάναμε τη δουλειά μας και κερδίζαμε το παιχνίδι. Γι' αυτό το λόγο πιστεύω ότι δεν υπάρχει λόγο για κάποιο άγχος. Γιατί η ουσία είναι να κερδίζει τα παιχνίδια και να έρχονται βέβαια πάντα από τα καλά παιχνίδια που κάνουν. Κάποιες φορές αυτό δεν γίνεται, αλλά πάντα μετράνε οι νίκες και οι τρεις βαθμοί. Κόουτς, έχετε πει πολλές φορές ότι την δεκάδα με βγάζετε κοιτώντας και τα όσα δείχνουν οι παίκτες σας στις προπονήσεις πριν τον αγώνα. Οι πολλές αλλαγές και τα παιδιά που βάλατε σήμερα έχουν να κάνουν με αυτό ή πιθανώς και με τη διαχείριση εν ώψη αγώνων με Παναθηναϊκό? Κοιτάξτε, σήμερα επιστρέψαν οι τρεις παίκτες όποιοι δεν μπορούσαν να παίξουν στο προηγούμενο παιχνίδι λόγω των κίτρινων κάρτες που είχαν. Τους δηλώσαμε κόντρα στη Λάρισα και δεν παίξαν. Όπως ήταν ο Κάμπος, ο Κρέσπο και ο Τσίμερο. Είναι οι παίκτες όποιοι είναι βασικοί. Έχουμε καλό ρόστερ, έχουμε αρκετά παιδιά και μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε παίκτες κάθε στιγμή, κάθε παιχνίδι. Είδατε σήμερα και ο Κίτσι, ο οποίος μπήκε προηγούμενο παιχνίδι, σήμερα πάλι ήταν πολύ καλός, έκανε ένα καλό παιχνίδι και αυτό είναι θετικό, ότι όλοι οι παίχτες καταλαβαίνουν και γνωρίζουν ότι τα παιχνίδια που έχουμε μπροστά μας είναι πολύ χρήσιμα παιχνίδια, τελειώνει η σεζόν και όλοι προσπαθούν και δίνουν μάχη να μπουν στην πρώτη ενδεκάδα, να μπουν στην δεκοτάδα και δουλεύουν σωστά, δεν έχω παράπονο. Coach, έχει γίνει πολλή κουβέντα κατά τη διάρκεια της χρονιάς για τον Πίσεσβαρ. Η απόδοσή του στο σημερινό παιχνίδι είναι κοντά στα στάνταρ που θέλεις εσύ, αυτό που θέλεις να βλέπεις από τον παίκτη? Είναι βέβαια. Ο Πίσεσβαρ είναι ένας παίκτης ο οποίος όλο το πρωτάθλημα σχεδόν έχει κάνει πολύ καλή. Είναι ο παίκτης ο οποίος μας έχει προσφέρει πάρα πολλά. Γι' αυτό είναι μαζί μας. Γνωρίζαμε αυτό και από την αρχή. Βέβαια, ο κάθε παίκτης ο οποίος έρχεται από την άλλη χώρα θέλει λίγο χρόνο να προσαρμοστεί. Και εγώ είναι ένας από τους πιο ποιοτικούς παίκτες του ελληνικού πρωτάθλημα. Μετά από πολύ καιρό, πέρα από τα γκολ που έβαλε σαν φόρο πριν ο Μίτς, ήρθε ένα γκολ από τον Κουλούρη και κατά την προσωπική μου άποψη καλή εμφάνιση. Συμφωνείτε? Συμφωνώ ότι ο Κουλούρης έκανε καλή εμφάνιση και στο προηγούμενο παιχνίδι που μπήκε από το πάγο ήταν καλός, μπήκε σε τρεις φάσεις που δεν είναι εύκολο να είσαι σε τρεις φάσεις. Βέβαια δεν έχει τύχει, δεν μπήκε μπάλα μέσα. Αλλά εμένα το πιο σημαντικό είναι όταν ένας παίχτης, ιδιαίτερα σε αυτή τη θέση που παίζει, είναι μέσα στη φάση. Αυτό σημαίνει ότι δουλεύει καλά και κάνει αυτό που πρέπει να κάνει. Σιγά σιγά θα έρθουν και τα γκολ όπως έρθει σήμερα. Είχε και άλλες ευκαιρίες. Ήταν πολύ θετικός. Παρακαλώ. Το που με ενδιαφέρει είναι το πρώτο παιχνίδι του πρωταθλήματος. Είναι το επόμενο παιχνίδι
Θέλουμε να πάρουμε 3 βαθμούς, παίζουμε μέσα στην έδρα μας και σκέφτομαι μόνο αυτό το παιχνίδι. Καλή ερώτηση. Είναι η πρώτη φορά που σας βλέπουμε μετά το σοβαρό τραυματισμό του Μιστακίδη. Είδαμε και όλοι μαζί την ομάδα να σηκώνει τη φανέλα του. Θα θέλατε να πείτε κάτι? Αυτό δείχνει υγεία. Αυτό δείχνει υγεία και είμαι πολύ χαρούμενος γι' αυτό.